Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε αυτό το δεύτερο επεισόδιο της εκπομπής μας, τα μικρά ετυμολογικά ταξίδια. Καλησπέρα Δημήτρη. Καλησπέρα Σόνια, καλησπέρα. Σήμερα έχουμε και έναν εκλεκτό καλεσμένο. Θα θέλαμε λίγο να μας τον συστήσεις. Φυσικά, μαζί μας σήμερα είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που έχουμε καλεσμένο τον Chris Trevor, Artistic Director of Dark Play Theatre in Athens. Chris, χαιρόμαστε πάρα πολύ που είσαι σήμερα μαζί μας. Καλώς ήρθες, Chris. Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Ευχαριστώ. Λοιπόν, έχουμε πολλά ενδιαφέροντα να πούμε σήμερα. Μετά την πρώτη μας εκπομπή, που μιλήσαμε για τον λόγο, είχαμε σκεφτεί με τον Δημήτρη να κάνουμε μέσω LinkedIn μία ψηφοφορία. Δώσαμε λοιπόν κάποιες λέξεις, τις οποίες τις συναντάμε στην αρχαία ελληνική γλώσσα και στην αγγλική, και η δική σας ψήφος μας έφερε μπροστά σε μία λέξη που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, αλλά συχνά, αν δεν ξέρουμε το νόημά της, μας τρομάζει. Είναι το χάος. Να τονίσω έτσι ότι οι υπόλοιπες λέξεις ήταν η αρμονία, ήταν ο κόσμος και η τέχνη. Σωστά, Δημήτρη, σωστά. Σωστά, ναι. Το κοινό ψήφισε... Ψήφισε το χάος και μάλιστα με διαφορά. Με διαφορά. Λοιπόν, οπότε θα έχουμε πάλι μια ενδιαφέρουσα συζήτηση, θέλω να πιστεύω. Να πούμε λίγο κάποια πράγματα εισαγωγικά για τον κόσμο που μας βλέπει. Αν ανοίξετε μια εφημερίδα ή αν παρακολουθήσετε ειδήσεις, η λέξη χάος χρησιμοποιείται σχεδόν πάντα για να περιγράψει την απόλυτη σύγχυση. Ένα κυκλοφοριακό χάος, ένα πολιτικό χάος. Αν όμως πάμε πίσω στην πηγή της λέξης, γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε, η εκπομπή μας είναι αυτά τα μικρά ετυμολογικά ταξίδια, στην ελληνική ρίζα θα ανακαλύψουμε κάτι το οποίο είναι πολύ συναρπαστικό. Η λέξη χάος δεν έχει καμία σχέση με το μπέρδεμα. Αν και θεωρείται αβέβαιη ετύμου, αβέβαιη ετυμολογίας, οι γλωσσολόγοι υποστηρίζουν ότι προέρχεται από το ρήμα χένο ή χάσκο. Σημαίνει ανοίγω διάπλατα. Άρα λοιπόν η λέξη χάος τι είναι? Η λέξη χάος σημαίνει το χάσμα. Χάος είναι η άβυσσος, το κενό το οποίο δημιουργείται όταν κάτι ανοίγει. Μπορούμε να σκεφτούμε τη λέξη χαράδρα, τον αποχαυνομένο. Ποιος είναι ο αποχαυνομένος κυριολεκτικά? Αυτός ο οποίος μένει με το στόμα ανοιχτό. Τώρα, γιατί αυτή η έννοια είναι σημαντική? Γιατί στη φιλοσοφική σκέψη, μην ξεχνάμε, είμαστε μια φιλοσοφική κοινότητα, οπότε πρέπει να κάνουμε τη σύνδεση με τη φιλοσοφική σκέψη. Το χάος δεν είναι η καταστροφή της τάξης, αλλά είναι η δυνατότητα της τάξης. Είναι ο κενός χώρος που πρέπει να υπάρξει για να μπορέσει να χωρέσει η δημιουργία. Δημήτρη, έχει λοιπόν ενδιαφέρον να έρθουμε σε σένα και να δούμε αν αυτή η έννοια του κενού χώρου διασώθηκε στην πορεία της λέξης στα αγγλικά. Φυσικά θέλουμε να ακούσουμε και τις απόψεις σου γενικότερα, έτσι. Βεβαίως, να πούμε λίγο ότι πάνω σε αυτά που μόλις είπες, το χάος δεν είναι μόνο, όπως είπες, θεότητα, αλλά έχει και μια συμβολική έννοια. Αντιπροσωπεύει το ακαθόριστο, το άμορφο και το πρωταρχικό κενό, από το οποίο προέκυψε η τάξη και η ζωή, η άβυσσος με άλλα λόγια. Στην ελληνική μυθολογία λοιπόν το χάος είναι η πρωταρχική, η σκοτεινή και η άμορφη κατάσταση του σύμπαντος. Ένα αρχαίγωνο στοιχείο αμέσως πριν από τη δημιουργία της τάξης. Άρα, όπως είπες και εσύ, δεν είναι το χάος με την έννοια του σκότους και του κενού, αλλά ένα στάδιο από το οποίο ξεκίνησε η διαμόρφωση του σύμπαντος, η δημιουργία των στοιχείων, των θεών και των θνητών. Οπότε δεν μιλάμε απλώς για αταξία, αλλά για ένα πρωταρχικό κενό. Συχνά το χάος αναφέρεται ως η πρώτη οντότητα, ενώ άλλες πηγές το τοποθετούν ως ένα από τα τρία πρώτα στοιχεία. Το χάος, η γαία και ο έρος. Άρα λοιπόν
από το χάος εμφανίζονται οι πρωταρχικές θεότητες, η Γαία, ως θεμέλιο της ζωής, ο Τάρταρος, ως ο τόπος της καταδίκης, ο Έρος, όπως είπαμε, που ενώνει τα στοιχεία του κόσμου, και η Νίξ και το Έρευος, κατά την ισιώδια θεογονία. Οπότε από το χάος δημιουργούνται η νύχτα και το σκότος, κατά τον Ισίωδο. Και να πούμε και ως απόγονοι του σκότους και της νύχτας έχουμε τη γέννηση του Αιθέρα, το φως του ουρανού, και της ημέρας. Ωραία. Να μου επιτρέψεις λίγο τώρα, μιας και αναφέρθηκες στον Ισίωδο, όντως, στην αρχαία κοσμογονία, ο Ισίωδος λέει κάτι αποκαλυπτικό. Στην αρχή έγινε το χάος. Προσέξτε, δεν λέει ότι το χάος προϋπήρχε ως το απόλυτο τίποτα, αλλά ότι έγινε. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το χάος λοιπόν, αφού έγινε, είναι μια οντότητα, έτσι δεν είναι? Είναι η σκοτεινή, είναι η απροσδιόριστη μάζα από την οποία ξεπήδησαν όλα αυτά που είπες. Πολύ σωστά, από το χάος γεννήθηκε η Γαία, δηλαδή η στερεότητα, ο έρωτας, όντως η κινητήρια δύναμη της Ένωσης, το έρευος και όλα όσα ανέφερες. Και εδώ υπάρχει ένα, θα μπορούσαμε να πούμε, φιλοσοφικό μάθημα. Το χάος είναι η μήτρα, είναι το πριν. Για να γεννηθεί ο κόσμος, τι σημαίνει κόσμος? Γιατί την είχαμε βάλει αυτή την έννοια στην ψηφοφορία μας, αλλά μιας και δεν την επέλεξε το κοινό, θα μπορούσαμε όμως να πούμε κάποια πράγματα, θα το δούμε ίσως σε επόμενο επεισόδιο. Κόσμος σημαίνει κόσμημα, σημαίνει τάξη. Άρα λοιπόν, για να μπορέσει να γεννηθεί ο κόσμος, να υπάρχει αυτή η τάξη, φιλοσοφικά πάντα, πρέπει πρώτα να υπάρχει το χάος. Αν το σύμπαν ήταν ήδη γεμάτο, δεν θα υπήρχε χώρος για τη ζωή. Θα ήθελα λοιπόν, Δημήτρη, επειδή ξέρω ότι είναι μια έννοια έτσι με την οποία έχεις ασχοληθεί, την έχεις μελετήσει, να μας πεις δύο λόγια και αν γινόταν να μας πεις πώς βλέπεις και αυτή τη μετάβαση από το κενό προς την δομή, προς την τάξη, και πάντα με γνώμονα τη διεθνή ορολογία, γιατί η λέξη χάος υπάρχει και στα αγγλικά αυτούσια, έτσι. Ναι, εδώ θέλω να αναφερθώ, αν μου επιτρέπεις, και στο βιβλίο του μέντορα της φιλοσοφικής μας κοινότητας, του Δημήτρη του Τζορτζόπουλου, που έχει αναφερθεί κατά κόρον στον Ηράκλειτο, από το χάος στο φάος. Αν μπορείτε να το δείτε εδώ πέρα, είναι ένα πολύ πρόσφατο βιβλίο, όπου αναφέρει λεπτομερώς αυτή τη μετάβαση, όπως είπες και εσύ, από το χάος στο φάος. Πώς μπορεί να γίνει στις μέρες μας. Δηλαδή είναι πάρα πολύ επίκαιρος ο Ηράκλειτος και ο τρόπος ερμηνείας του κυρίου Τζορτζόπουλου είναι επίσης πάρα πολύ κατατοπιστικός. Αξίζει λίγο να αναφερθούμε σε αυτό και να πούμε ότι κατά τον κύριο Τζορτζόπουλο η πραγματικότητα που ζούμε, που βιώνουμε, παίρνει μορφή μόνο με τις λέξεις. Χωρίς τις λέξεις έχουμε μόνο δεδομένα που παίρνουμε μέσω των αισθήσεων, την όραση και την ακοή. Δηλαδή σύμφωνα με τα βλεπόμενα και τα ακουγόμενα. Οι πληροφορίες όμως που παίρνουμε ως δεδομένα διαμορφώνουν μία αντίληψη, η οποία δεν πάβει να είναι μία δυσαρμονία. Και με αυτό εννοούμε ότι δεν υπάρχει καμία καταβήθηση στην ουσία των πραγμάτων. Αντιλαμβανόμενοι λοιπόν εμείς κάτι μέσω της ακοής ή της όρασης. Που σημαίνει ότι οι εμπειρίες μας εστιάζονται στο χώρο της αντίληψης. Αυτό που λέμε στη φιλοσοφία καταίσθηση αντίληψη. Με αποτέλεσμα ο άνθρωπος συσκοτίζεται και ο αισθητός του κόσμος ενσαρκώνει την εικόνα ενός χάους. Για παράδειγμα, είναι σαν να βρίσκεσαι σε μία διασταύρωση μέσα σε ένα λαβύρινθο και σε κάθε διασταύρωση χάνεσαι. Και είναι φυσικό να χάνεσαι και αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να μπορέσεις να βρίσκεσαι σε θέση να ρίξεις μία ματιά από ψηλά. Και όντας σε αυτή τη θέση, όντας κατακτήσεις αυτή τη θέση, να μπορέσεις να σχηματίσεις
μια συνολική και καθολική εικόνα του τι γίνεται. Αυτό πώς μπορείς να το επιτύχεις σύμφωνα με τον κύριο Τζορτζόπουλο? Έχοντας έναν οδικό χάρτη, πρώτον τις γλώσσες και μετά τις σκέψεις. Μέσα λοιπόν από τις λέξεις σύμβολα, οι οποίες είναι κάποιες σταθερές, σαν να λέμε, που μπορούν να προσδιορίσουν την πραγματικότητα και τα γεγονότα, οι λέξεις αυτές ευθυγραμμίζονται με την περιοχή της σκέψης. Δηλαδή είναι σαν να λέμε ότι έχεις μια κριτική σκέψη. Η κριτική σου σκέψη αυτή είναι ο λόγος. Δηλαδή βασίζεσαι επί της ουσίας στον συμβατικό λόγο και δεν βασίζεσαι σε υποκειμενικές γνώμες. Δεν ακούς τον ένα και τον άλλο, αριστερά και δεξιά. Ο Ηράκλειτος λοιπόν δικαιώνεται σήμερα από αυτή την ιστορική πραγματικότητα και ως προς τη γλώσσα και ως προς τη σκέψη. Η ουσία του λόγου, όπως λέει και ο ίδιος, συνυφαίνεται με το γίγνεσθε της ίδιας της σκέψης. Όχι με το λέγειν της παράδοσης, των μύθων δηλαδή, ή με κάποια αληθινά λόγια της θρησκείας, τα λεγόμενα έπαια. Ο λόγος κατά τον Ηράκλειτο είναι η μοναδική μας διέξοδος από το χάος. Είναι ο λόγος που γεννιέται από τον άνθρωπο και απευθύνεται στον άνθρωπο. Μέσω λοιπόν του λόγου. Εξάλλου και το ρήμα λέγω τι σημαίνει? Είναι ένα ρήμα που συνέχει τα πράγματα. Τους δίνει μια τάξη μέσα από τις λέξεις και την ομιλία. Και δεν είναι μόνο ένα υπολογιστικό κριτήριο ή ένα μέτρο. Επίσης, σημασία έχει μεγάλη και το κίνητρο, χάρη στο οποίο εκδιπλώνονται όλες οι εκφάνσεις του λόγου. Και ως διάσημος λόγος, αλλά και ως λόγος με περιεχόμενο, με θέμα, με νόημα, με σημασία. Γι' αυτό λέμε καμιά φορά ότι μια συμπεριφορά στερείται τον λόγο, είναι χαοτική, είναι ανούσια και ανόητη. Γιατί δεν έχει και κίνητρο. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, Δημήτρη, γιατί και στο πρώτο μας ετυμολογικό ταξίδι μιλήσαμε για το λόγο. Και είπαμε για τη σημασία του λέγω, οπότε τώρα που κάνουμε και για το χάος, βλέπουμε τι ωραία συνδέονται μεταξύ τους. Θυμήθηκα και τα δικά σου λεγόμενα που... Ναι, οπότε κάποιος θα μπορούσε να παρακολουθήσει και την πρώτη εκπομπή σαν ουσιαστικά αφόρμηση για να καταλάβει και τα σημερινά. Έτσι δεν είναι? Την καινούργια μας συζήτηση. Ωραία. Και γι' αυτό που πολλές φορές λέμε οι άνθρωποι σκέφτονται χαοτικά. Γιατί? Είναι ο τρόπος, το είπα και μόνος μου, σκέφτονται χαοτικά. Γιατί δεν έχουν μάθει να σκέπτονται. Σύμφωνα με τον καθολικό λόγο. Άρα ποια είναι η διέξοδος? Το ίδιο το πρόβλημα έχει και τη λύση. Αλλαγή του τρόπου σκέψης. Είναι πάρα πολύ απλό. Και μάλιστα, επειδή λες για σκέψη χαοτική, αν φέρουμε τώρα την έννοια αυτή του χάους στην καθημερινότητά μας, σε όλα τα επίπεδα, σήμερα ας πούμε με όλες αυτές τις διεθνείς εξελίξεις μπορούμε να χαρακτηρίσουμε την κατάσταση χαοτική και γενικότερα τα περισσότερα περιβάλλοντα στα οποία κινούμαστε είναι χαοτικά. Ποιο είναι τώρα το ζήτημα? Το ζήτημα είναι ότι πολύ συχνά όλες αυτές τις περιόδους κρίσης που βιώνουμε κατά καιρούς συνηθίζουμε να τις αποκαλούμε χαοτικές. Αλλά αν θυμηθούμε την ετυμολογία της λέξης, είπαμε ότι η χαοτική περίοδος είναι μια περίοδος που απλώς χάσκει. Άρα είναι ένα άνοιγμα. Στη θεωρία λοιπόν του χάους, που τόσο πολύ επηρέασε την επιστήμη και τον 20ο αιώνα και νομίζω ότι συνεχίζει να την επηρεάζει, μαθαίνουμε ότι μέσα από αυτήν την φαινομενική αταξία κρύβονται τα πρότυπα, τα οποία φυσικά με τη βοήθεια του λόγου, έτσι, μπορούμε να τα βάλουμε σε μία τάξη. Άρα λοιπόν το χάος, υπάρχει και ένας άλλος τρόπος να το δούμε σαν μία κατάσταση όπου τα παλαιά συστήματα καταραίουν. Σωστά. Και θέλω να έχουμε υπόψη μας και τις τωρινές, τις σημερινές εξελίξεις στο διεθνές επίπεδο, για παράδειγμα. Έτσι, όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν τώρα, κατά την άποψή μου, στο Ιράν, είναι μια χαοτική κατάσταση. Αν λοιπόν πράγματι φέρουμε την έννοια του χάους στο τώρα, στην καθημερινότητά μας, στα περιβάλλοντα στα οποία κινούμαστε ή ενδεχομένως με βάση τις τωρινές εξελίξεις, τις διεθνείς, για παράδειγμα όλη αυτή η κατάσταση που υπάρχει σήμερα στο Ιράν. Συχνά φοβόμαστε ότι όλες αυτές οι περίοδοι κρίσεως τις οποίες βιώνουμε θα είναι δύσκολες, θα είναι δυσάρεστες και γι' αυτό τις αποκαλούμε και χαοτικές.
Όμως, επειδή είπαμε στην αρχή της σημερινής μας συνάντησης την ετυμολογία της λέξης χάος, μία χαοτική περίοδος τι είναι? Είναι μία περίοδος που απλώς χάσκει. Είναι ένα άνοιγμα. Άρα λοιπόν, στην θεωρία του χάους που έχουμε πει πολλές φορές ότι επηρέασε τις επιστήμες των 20ο αιώνα, αν και έχει και νομίζω ασκεί επιρροή και σήμερα, μαθαίνουμε ότι μέσα από αυτήν την φαινομενική αταξία υπάρχουν κάποια πρότυπα, κρύβονται κάποια πρότυπα. Το χάος λοιπόν τι είναι, τι κάνει? Το χάος ουσιαστικά είναι μια κατάσταση στην οποία τα παλαιά συστήματα καταραίουν για να δημιουργηθεί χώρος για κάτι νέο. Έτσι πρέπει να το βλέπουμε. Και υπάρχει και μια πολύ έτσι γνωστή ρίση, μια γνωστή φράση του Νίτσε. Τι έλεγε ο Νίτσε? Ο Νίτσε έλεγε ότι πρέπει να έχει κανείς χάος μέσα του για να γεννήσει ένα αστέρι που χορεύει. Είναι πολύ χαρακτηριστική. Όταν λοιπόν νιώθετε ότι η ζωή, η καθημερινότητα, τώρα όλες αυτές οι δύσκολες καταστάσεις που βιώνουμε σε παγκόσμιο επίπεδο βρίσκεται σε κατάσταση χάους, καλό είναι να μην σκεφτόμαστε την καταστροφή. Πρέπει να τα βλέπουμε πιο αισιόδοξα τα πράγματα, να σκεφτόμαστε ότι ανοίγει ένας νέος χώρος. Το ερώτημα είναι, επειδή μίλησες και για τον λόγο, με τι λόγο, με κεφαλαίο λάμδα, έτσι, θα γεμίσουμε αυτό το κενό. Δηλαδή, με ποιο τρόπο αυτό το χάσκον κενό θα δρομολογηθεί ώστε να γίνει ή να εξελιχθεί σε ένα δημιουργικό αποτέλεσμα. Δεν ξέρω αν συμφωνείς, Δημήτρη. Τι μου θύμισες τώρα? Φυσικά, με ρώτησες προηγουμένως και στα αγγλικά την σημασία της λέξης house. Το chaos και στα αγγλικά έχει ακριβώς την ίδια σημασία. Ελληνική λέξη φυσικά και αυτό, έτσι. Φυσικά και αποδίδει σε νοήματα ακριβώς τις ίδιες έννοιες που και η ελληνική λέξη house αποδίδει στα ελληνικά. Δεν διαφέρει σε τίποτε. Φυσικά η ετυμολογία, η ρίζα είναι ελληνικότατη. Όπως ακριβώς και με το λόγο που είχαμε πει την προηγούμενη φορά. Ακριβώς. Και μαζί με τον Ησίοδο και την θεογονία του, καθώς και τον Ηράκλειτο, όπου έχουμε τη μετάβαση από το χάος στο φάος, πολύ σωστά ανέφερες και τον Νίτσε, με τη διάσημη φράση του «Πρέπει να έχεις χάος μέσα σου για να γεννήσεις ένα χορευτικό αστέρι». Ας αναφέρουμε και δύο άλλους υπαρξιστές, τον Σάρτρ και τον Καμί, οι οποίοι τονίζουν ότι ο άνθρωπος είναι ελεύθερος και υπεύθυνος να δημιουργήσει το δικό του νόημα μέσα στον κόσμο του παραλόγου. Και να αναφερθούμε και σε δύο ακόμα σύγχρονους φιλοσόφους, τον Ντελούζ και τον Γκουατάλ, όπου στο έργο τους «Τι είναι η φιλοσοφία» το χάος ορίζεται ως μια κατάσταση αβυσαλαία και ως μια κατάσταση αταξίας πάνω στην οποία η φιλοσοφία προσπαθεί να σχεδιάσει επίπεδα συνέπειας. Φυσικά, εδώ πέρα δεν θα ήθελα να ξεχάσουμε και τον Νίκο τον Καζαντζάκη, ο οποίος μέσα από το χάος, το δικό του χάος, αντιπροσωπεύει την σύγκρουση. Τη σύγκρουση την εσωτερική, το άγνωστο και το μεταβατικό κόσμο που ο άνθρωπος καλείται να δαμάσει. Περιγράφει την ανάγκη να ξεπεραστούν οι παλιές φόρμες, ενώ χαρακτηρίζεται και ως ακροβάτης πάνω από το χάος, παλεύοντας να μετατρέψει την εσωτερική αταξία σε δημιουργικό λόγο και πνευματική αναγέννηση. Στοιχεία βασικά της έννοιας του χάους στο Καζαντζάκη είναι η εσωτερική πάλη, όπου ο άνθρωπος πρέπει να υποτάξει την αταξία για να δημιουργήσει κάτι το ακέραιο. Η μεταπολεμική μετάβαση, όπου περιγράφεται ένα χάος που μεσολαβεί ανάμεσα στον παλιό ετοιμόρροπο κόσμο που είπαμε και τον νέο, στον οποίο πρέπει να πηδήξουμε για να σωθούμε, και το υπαρξιακό χρέος, όπου εκεί πέρα πάλι υπάρχει μια πάλι με το χάος. Ένα σύντομο απόσπασμα από τον Νίκο Καζαντζάκη. Ένα χάος μεσολαβεί ανάμεσα στον παλιό κόσμο που σώζεται ακόμα ετοιμόρροπος και του νέου, όπου μας πρόχνουν οι οικονομικές και ψυχικές ανάγκες, οι μεταπολεμικές. Πρέπει να επιδείξουμε. Όσοι δεν μπορούν να επιδείξουν,
θα πέσουν στο χάος. Πολύ ωραίο. Και είναι σημαντικό έτσι που έχουμε τη δυνατότητα να βλέπουμε και αποσπάσματα και από τη φιλοσοφία και από τη λογοτεχνία, να βλέπουμε και αρχαίους Έλληνες φιλοσόφους, να βλέπουμε και άλλους φιλοσόφους, όπως είδαμε τον Νίτσε σήμερα, έτσι. Και να μπορεί και ο κόσμος να αντλεί πληροφορίες και γιατί όχι, να είμαστε κι εμείς μια αφόρμηση για να μπορέσει να ψάξει περισσότερα πράγματα γύρω από αυτές τις έννοιες. Γιατί η έννοια του χάους είναι πολυδιάστατη. Κλείνοντας, εγώ προσωπικά, την σημερινή έτσι, συζήτησή μας, θα ήθελα, μεταξύ άλλων, να κρατήσετε όλοι και όλες το γεγονός ότι το χάος δεν είναι εχθρός μας. Κατά την προσωπική μου άποψη, το χάος είναι ο καμβάς. Εμείς λοιπόν εδώ, επειδή είμαστε η Universal Philosophical Community, πιστεύουμε ότι η κατανόηση των λέξεων, των ενιών των λέξεων και των βαθύτερων νοημάτων των λέξεων μπορεί να μας βοηθήσει ώστε να αλλάξουμε λίγο και τον τρόπο που βιώνουμε την πραγματικότητα. Δηλαδή, αν σταματήσουμε να βλέπουμε για παράδειγμα το χάος ως απειλή και αρχίσουμε να το βλέπουμε έτσι όπως πραγματικά είναι, ως ένα χάσμα, δηλαδή μια ευκαιρία να κάνουμε την αλλαγή, τότε ενδεχομένως θα γίνουμε κι εμείς δημιουργοί του δικού μας κόσμου. Γιατί είπαμε ότι η έννοια του κόσμου είναι η έννοια της τάξεως, έτσι. Δημήτρη, δεν ξέρω αν συμφωνείς, θα ήθελα να ακούσω και τη δική σου άποψη προτού κλείσουμε. Δεν έχω να προσθέσω πολλά. Η αλήθεια είναι ότι όσο βαθύνουμε στον εαυτό μας και όσο αφουγκραζόμαστε τη δική μας την ψυχή ο καθένας ξεχωριστά, τόσο πιο κοντά ερχόμαστε σε αυτόν τον καθολικό, συμπαντικό λόγο, κοσμογονικό λόγο. Βλέπουμε σήμερα μια δυσάρεστη κατάσταση όπου υπάρχει η λεγόμενη δικτατορία των πολλών. Και αυτό από μόνο του είναι μια χαοτική κατάσταση. Πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτό? Με το να είμαστε όσο πιο κοντά στη σοφία, με το να είμαστε όσο πιο κοντά ο καθένας ξεχωριστά στον κοινό λόγο, με το να γνωρίζουμε ακριβώς τι ψάχνουμε και τι θέλουμε να πετύχουμε. Και πρωτίστως στοχεύοντας ο καθένας από εμάς να βρει τον εαυτό του, να στοχάζεται βαθιά, να μελετά προσεκτικά με βάση τις επιταγές αυτού του καθολικού λόγου, ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με το common sense, με την κοινή λογική. Ο κοινός λόγος είναι ένας λόγος που τον μοιραζόμαστε όλοι το ίδιο, στην ίδια συχνότητα, να το πούμε πιο απλά. Ακριβώς. Προκειμένου να κατανοήσουμε την αυθεντική αλήθεια του είναι. Και μια αλήθεια η οποία είναι σε συμμετρία με τη φύση του ανθρώπου, με το ανθρώπινο είναι. Έτσι, αυτό εγώ θέλω να πω κλείνοντας, και είναι και η δική μας ευχή αυτή, προσπερνώντας λίγο τις δυσάρεστες καταστάσεις που συμβαίνουν αυτή τη στιγμή στο πλανήτη μας. Ακριβώς. Και να τονίσω για μια ακόμα φορά ότι είναι πολύ καλό να δει το κοινό μας, αν δεν έχει δει, και την πρώτη εκπομπή από τα μικρά ετυμολογικά ταξίδια με τον λόγο, για να μπορέσει να κατανοήσει ακόμα καλύτερα το χάος, να κάνει τη σύνδεση. Και είναι μάλιστα πολύ ωραίο το ότι παρόλο που ο κόσμος, το κοινό μας δεν ψήφισε να εξετάσουμε σήμερα τη λέξη κόσμος, είχαμε τη δυνατότητα, λόγω του χάους, να κάνουμε μία αναφορά. Οπότε βλέπουμε ήδη ότι συνδέονται οι έννοιες μεταξύ τους. Λόγος, χάος, κόσμος. Είχαμε βάλει και την αρμονία, θα τα δούμε αυτά. Εγώ να προτείνω, Δημήτρη, να ξαναβάλουμε έτσι μία ψηφοφορία μέσω LinkedIn, γιατί είχε πολύ μεγάλη ανταπόκριση. Εγώ προσωπικά χάρηκα πάρα πολύ, άρεσε στον κόσμο. Να δώσουμε λοιπόν τη δυνατότητα και πάλι για να ψηφίσει ο κόσμος και να μας δώσει την επόμενη λέξη που θα ήθελε να αναλύσουμε. Δεν ξέρω αν συμφωνείς κι εσύ. Βεβαίως. Και γιατί όχι και να μην κάνουμε ακριβώς το ίδιο, να μην εφαρμόσουμε ακριβώς την ίδια τακτική και στο Echoes of Greek Philosophy. Εννοείται. Θα ήταν πάρα πολύ ωραίο. 4 σύντομες φράσεις. Η φιλοσοφία είναι λίγο πιο σύνθετη. Άλλο οι λέξεις, άλλο η φιλοσοφία, αλλά γιατί όχι. Μπορούμε να το κάνουμε. Εννοείται. Να πιάσουμε τον παλμό.
Βεβαίως. Λοιπόν, να πούμε και πάλι ότι η εκπομπή αυτή θα είναι διαθέσιμη στο κανάλι της κοινότητάς μας, ότι εγώ προσωπικά έχω διαπιστώσει με πάρα πολύ μεγάλη χαρά το πολύ έτσι διαρκές ενδιαφέρον, διαρκώς αυξανόμενο ενδιαφέρον του κόσμου και για την κοινότητα και για τις εκπομπές μας. Έχουν αρχίσει να έχουν πολύ μεγάλη απήχηση, έτσι δεν είναι? Και είναι και διαδραστικές συζητήσεις, νομίζω πάμε πάρα πολύ καλά. Και είμαι και πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Και εγώ το ίδιο, αφού γραζόμαστε τις ανησυχίες του κόσμου γενικότερα και όσα ερωτήματα θέτουν και τα σχόλιά τους, και γιατί όχι και να μην συμμετέχουν και οι ίδιοι ζωντανά στις εκπομπές μας, θα χαρούμε πάρα πολύ και γι' αυτό. Και το περιμένουμε με πολύ χαρά. Θέλουμε και ερωτήσεις και είναι όλα τροφή για σκέψη, για σχολιασμό και τροφή για τις εκπομπές μας. Φυσικά, φυσικά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα δώσουμε ραντεβού για την επόμενη φορά. Ευχαριστώ πάρα πολύ Δημήτρη και σήμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και τον Κρίς που μας έκανε την τιμή να βρίσκεται σήμερα κοντά μας. Και ο οποίος θα ξαναέρθει από ό,τι μου είπε. Φυσικά, με πολύ χαρά τον αναμένουμε. Ραντεβού λοιπόν στην επόμενη συνάντηση. Προς το παρόν, σας χαιρετώ όλους. Να είστε καλά. Γεια σου Δημήτρη. Καλό σας απόγευμα. Να είστε Καλό καλά κι εσείς. Γεια.